Κατέβασε με. Γιατί δεν τα κλέχω. Μπαμπά, άφησε. Θα σου δώσω τα δύο αυτοκόντια. Είτε μάκαρες θεοί, θνητών έξοχοι φίλοι, κρατεών του κόσμου στήριγμα. Χαίρετε αθάνατοι θεοί, και χάρις πονδών, δότε βρωτής, πάσης παιδείας αρετήν, με υγιήν ευτυχίαν και περιπόθητον ευδαιμονίαν. Γέννητο. Γέννητο. Με την ευχή του πλήθοντος και επαναλάβατε. Ας μην πάψω μάκαρες θεοί, Ας μην πάψω μάκαρες θεοί, να σας χρωστώ ευγνωμοσύνη να σας χρωστώ ευγνωμοσύνη για όλα τα αγαθά που από εσάς λαμβάνω για όλα τα αγαθά που από εσάς λαμβάνω και έχω λάβει και έχω λάβει με χορηγό τον ύπατο Δία. με χορηγό τον ύπατο Δία. Ας μην παραμελήσω Ας μην παραμελήσω αναλόγως της δύναμής μου αναλόγως της δύναμής μου το καλό του γένους μου. το καλό του γένους μου. Το να υπηρετώ πρόθυμα το κοινό καλό, Το να υπηρετώ πρόθυμα το κοινό καλό, αυτό ας θεωρώ και δικό μου μεγάλον όφελος. και δικό μου μεγάλον όφελος. Ας μην γίνομαι αίτιος κανενός κακού Ας μην γίνομαι αίτιος κανενός κακού από αυτά που τυχαίνουν στους ανθρώπους, από αυτά που τυχαίνουν στους ανθρώπους, αλλά καλού όσον δύναμαι, ώστε για να γίνομαι κι εγώ ευτυχής, ώστε για να γίνομαι εγώ ευτυχής, ομοιάζοντας σε εσάς. ομοιάζοντας σε εσάς. Είδαμε σε μια ακόμα ειδοποίηση, έχουμε πει τα λέμε συνέχεια. Είναι κατά βάση νοικιακή τελετή, εδώ θέλουμε να βρισκόμαστε και βρισκόμαστε. Στο τέλος του ύμνου του πλήθου δηλαδή να ομοιάσουμε στους θεούς. Με την ηλιοδίτη αυτό θέλουμε να κάνουμε, να ομοιάσουμε στον ήλιο. Και πώς θα ομοιάσουμε τον ήλιο? Γινόμενοι όλοι αυτόχωτοι όπως ο ήλιος. Προσφέροντας ανεμιωτελώς όπως ο ήλιος, ο ήλιος είναι το φως του παντού, δεν κάνει διακρίσεις. Και προσφέρει και είναι εδώ κάθε μέρα.
αν δεν γίνανε όλα άπαξ και τελειώσανε. Είμαστε πάντοτε εδώ παρόν και κάθε μέρα δίνουν. Γι' αυτό και εμείς, της έννοιξης οφνομοσύνης, τους τιμούμε αυτή τη μέρα. Εδώ είμαστε στο ιερό του μουσείου. Το ιερό του μουσείου, παλιότερα μας είναι ένα σημείο απαράδοστο από το μουσείο. Και από εκεί το έχουμε πάρει και το έχουμε βάλει, που εξυμνεί την ενότητα. Και πραγματικά χάρη της ενότητας υπάρχουν τα όντα. Δεν υπήρχαν όντα με δεν υπήρχε ενότητα. Χάρη της ενότητας στήσεται ύψιστη φιλία. Χάρη της ενότητας είμαστε εδώ. Ακόμα ένα στρατηγικό άγημα, ένα στρατηγικό άγημα. Χωρίς ενότητα δεν υπάρχει. Η ενότητα είναι ύψιστη επίτευξη. Δεν του εαυτού μας, αλλά σε σχέση και με τους άλλους. Χάρη της ενότητας γίνονται όλα. Θα συνεχίσουμε τιμώντας το μουσείο και το ηρώο του που μας φιλοξενεί. Ήρωα μουσέ, μέγιστα ιδέα, ευεργέτη των ανθρώπων, ιδρυτή μυστηρίων. Με ενότητα όλα έρχονται, με ενότητα αναλύων, και σε ενότητα καταλήγουν. Μνήσομαι που δεν λαθώμε από όλον σε κάτι. Από χρόνια πρώτερα, όσιο είναι έθιμο, εσένα επικαλεί. Ελθέ μάταρ σπιδιτά, η ορδιοδότα, σπέρμη επίχειε, ελθικέ μάτι προσφόρε δαίμονα. Συ, βλέπεις τον απέραντον εθέραν και την ευτυχισμένη γη από ψηλά. Συ, που έχεις για μάτια σου τα άστρα, που διαλύουν τα σκοτάδια. Που με τον δάφνινό σου κλάδο, συ στον ουρανό. Από όλο, που δεν εμφανίζεις στον καθένα, αλλά μόνος όποιο είναι αγαθός. Μέγας όποιος αντίκρισε, μικρός όποιος δεν είδε. Θα δούμε σένα κατηδιόλε και ποτέ στο μέλλον θα έρθει. Από την ψυχή κόμη, στάζομαι στο έδαφος αρωματώδη έλαια θεραπεύτη. Πλήθη μέθε που μένουν, υπερλαών, με φρόσιμη καρδιά. Υπεΐον, υπεΐον, υπεΐον. Πυρός νοερού βασιλεύ, ο χρυσίνη ετιτάν, ανήκει ήλιε. Πλήθη φάω στα μία, κρατάς το κλειδί της πηγής, που διαφυλάτεις τη ζωή και κυβερνάς από ψηλά τους συνδικούς κόσμους, με πλήρη και απόλυτον αγωνία. Και πλήθη εσύ, κατέχεις μεσαία νέδραν υπερεθέρως, και των κεντρικών φεγκοβόλων κύκλων του κόσμου, που εγέμισες τα πάντα με την δική σου πρόνοια, που διεγείρει το νου. Κάτω από τους δικούς σου πρισούς, τους πάντα φεγκοβόλους, ευλάστης ενηφίσες. Το ρημαγδός των στοιχείων που αντιμάχονται σταμάτησε, καθώς ανεφάνισες εσύ από άλλη κάτω. Μέσα από τη δική σου ευθυμία, ευλάστησε ο Πεΐων, θα γέμισε τον κόσμο υγεία και αρμονία. Συ ο ουράνιος πατέρας του Διονύσου και του έβδιου Άτη, του κατόχου των εσχατιών της γης. Εσένα, ο άνθος της ζωής, υμνούν οι αητοί ως Άδωνιν. Θεόν πανάριστε, πυριστεφές, Συ εικόν του Θεού που εγέννησε τα πάντα, Συ ανυψώνεις τις ψυχές, άκουσέ μας, δέξου την ηκεσία μας και προστάτευσέ μας από τις καταστρεπτικές κοιλίδες που μολύνουν την ψυχή μας. Διαφύλαξέ μας μακριά από τις ποινές, καταπραίνοντας το ταχύ βλέμμα της δίκης που τα βλέπει όλα. Βοήθησέ μας να αποκτήσουμε ευθύνη καλή, φροντίζοντας για τα δώρα των μουσών,
σύμφωνα με τους νόμους των προγόνων. Δώσε μας ευτυχία, αμετακίνητη από ασέβεια. Κι αν κάτι έρχεται εναντίον μας, αυτά περιστρεφόμενα δράχτυλα της μοίρας που γλόφονται κάτω από την περιδίνηση των αστέρων, σύ αποδιωξέ τα ως ορμητική κίνηση. Ω μέγιστε άνακτα, φώτιζε το νου μας και χάριζε στη ψυχή μας άκρατον φως. Ω μέγιστε άνακτα, φώτιζε το νου μας και χάριζε στη ψυχή μας άκρατον φως. Ω μέγιστε άνακτα, φώτιζε το νου μας και χάριζε στη ψυχή μας άκρατον φως.